παρέα. Κύριε Μπούμπουρο, καλή σας ημέρα. Καλημέρα σας. Καλημέρα. Πού σας έχουμε πετύχει τώρα, έτσι, για να στείλουμε μια εικόνα σου? Βρίσκομαι στην Οδυσσό, βρίσκομαι σήμερα. Στην όμορφη Οδυσσό. Κοντά στην Οδό Ελλήνων, ναι. Κύριε Μπούμπουρα. Είμαι ακριβώς στην πλατεία Ελλήνων. Ναι. Εκεί έχω και τα γραφεία μου. Είμαστε στην πλατεία των Ελλήνων εκεί. Μάλιστα. Που... Μάλιστα. Εσείς τώρα είστε... Δίπλα στη φιλική εταιρεία. Δίπλα στη φιλική εταιρεία, μάλιστα. Εμείς, ξέρετε, θέλαμε να μιλήσουμε μαζί σας όχι μόνο στην επετειακή, θα λέγαμε, ημερομηνία της 25ης Μαρτίου. Να μην ξεχνάμε ότι η σπίθα της Ελληνικής Επανάστασης ξεκίνησε από εκεί και από το Ισμαήλ που βρίσκεται στα σύνορα εκεί στην Δυτική Ουκρανία, με τη Μολδαβία. Αλλά θέλαμε μετά τις επετείους, τις επετειακές εκδηλώσεις του Ξεσηκωμού να μιλήσουμε για πράγματα ουσίας και για θέματα που έχουν να κάνουν με το δαιμόνιο του Έλληνα, την προσπάθεια που καταβάλει να δημιουργήσει συνθήκες καλύτερης διαβίωσης σε άλλους συνανθρώπους μας και βέβαια την επιχειρηματική δραστηριότητα που είναι πολυσχηδής και σημαντική. Να ξεκινήσουμε καταρχήν με αυτές τις δωρεές που κάνατε φαρμάκων στα νοσοκομεία και αυτή που προγραμματίζεται για να γίνει σε νοσοκομείο της Μαριόπολης. Και να μας πείτε πώς το προσεγγίζετε αυτό και αν αυτό βοηθάει τους Έλληνες της Ουκρανίας, έτσι, να αναπτυχθούν περισσότερο και να έρθουν πιο κοντά με το λαό της Ουκρανίας. Κοιτάξτε, για να μπορέσουμε να έχουμε μία φωνή μέσα στην Ουκρανία, όπως κάνανε οι παλιοί Έλληνες, πρέπει να κάνουμε κάποια πράγματα. Εγώ 20 Νοεμβρίου έγινα πρόεδρος των ελληνικών επιχειρήσεων της Ουκρανίας και άρχισα ένα πρόγραμμα να καταλάβουν οι Ουκρανοί ότι οι Έλληνες αγαπάνε την Ουκρανία όπως αυτοί αγαπάνε εμάς και σκεφτήκαμε όλοι μαζί οι πρώτες ενέργειες που να κάνουμε είναι να δώσουμε φάρμακα στα νοσοκομεία που είναι παιδιά που έχουν τραυματιστεί σε αυτό στην τραγωδία που γίνεται εκεί στο Λουγκάνσκ και στο Ντανιέτσκ και ξεκινήσαμε 2 φορές στο Κίεβο σε ένα μεγάλο νοσοκομείο εδώ που είναι εκεί 300 φαντάροι τραυματισμένοι, δώσαμε 2 φορές φάρμακα. Μετά ήρθαμε εδώ στην Οδυσσό και δώσαμε και εδώ φάρμακα και 18 του μήνα θα πάμε στη Μαριούπολη να δώσουμε φάρμακα. Εκεί θα δώσουμε φάρμακα εγώ σαν πρόεδρος των Συνδέσμου Ελλήνων Επιχειρηματιών και μετά θα κάνω μια περιοδεία στα χωριά τα ελληνικά για να βοηθήσω κάτι προσωπικά σαν Μπούμπουρας, ας πούμε. Μάλιστα. Αυτά είναι ιδιαίτερα σημαντικά, δείχνουν τα Νόμπελ ανθρωπιάς που θέλετε να κερδίσετε χωρίς να περιμένετε βέβαια ανταμοιβές και βραβεία για αυτές τις πράξεις σας. Μέσα στο νιώθεις καλά, αυτό είναι το μεγαλύτερο βραβείο. Είστε και νησιώτης εξάλλου. Είστε και από τη Λίμνο νομίζουμε, από την Ακριτική Λίμνο. Μάλιστα. Άρα η ευαισθησία είναι ωραία ανεπτυγμένη. Με το υπέροχο κρασί της. Τώρα, κύριε Μπούμπου, βέβαια, και όχι μόνο το κρασί και άλλα προϊόντα. Υπάρχουν πολλές ελληνικές επιχειρήσεις και σε ποιους τομείς δραστηριοποιούνται συνήθως? Κοιτάξτε, υπάρχουν επιχειρήσεις στην Ουκρανία σχετικά με το μέγεθος της Ουκρανίας. Δηλαδή, αν δούμε στη Ρουμανία πόσες ελληνικές επιχειρήσεις, βέβαια εκεί είναι Ευρώπη αυτή τη στιγμή, αλλά η Ουκρανία προσφέρεται για επιχειρήσεις. Είμαστε πολύ λίγοι. Να είμαστε 200 επιχειρήσεις μικρές και μεγάλες και οι πιο μεγάλες είναι αυτές οι ναυτιλιακές εταιρείες που παίρνουν προσωπικό από την Ουκρανία, ναυτικούς ας πούμε. Κατά τα άλλα είναι η Coca-Cola, μια μεγάλη εταιρεία, είναι η Τράπεζα Πειραιώς, άλλη μια-δύο τράπεζες που είναι ακόμα ελληνικές. Από τις κατασκευαστικές έχω μείνει μόνο εγώ δυστυχώς, ενώ είχε έρθει και μηχανική, αλλά αποχώρησε σε κάποια φάση. Δεν υπάρχει τόσο μεγάλη ελληνική δραστηριότητα στην Ουκρανία και θέλω να πω σε όλους ότι όποιος Έλληνας θέλει να δουλέψει στην Ουκρανία μπορούμε να τον βοηθήσουμε και η Ουκρανία έχει μέλλον, παρόλο που υπάρχουν και εδώ τα προβλήματα, τα ξέρετε πολύ καλά, αλλά... Κύριε Πρόεδρε, για τα θέματα του τουρισμού υπάρχει δυνατότητα συνεργασίας μεταξύ ελληνικών και ουκρανικών επιχειρήσεων, δηλαδή να έρχονται Ουκρανοί στην Ελλάδα, να υπάρχει μια τέτοια έτσι επαφή? Υπάρχει έτσι βαθμός ενδιαφέροντος? Κοιτάξτε, πριν από λίγες μέρες πήρα στο γραφείο της κυρίας Κουντουρά
και μίλησα με την ιδιαίτερα της που ήθελα να τη δω ότι γίνεται πολύ μικρή προσπάθεια Ουκρανοί τουρίστες να πάνε στην Ελλάδα. Δηλαδή έχει πέσει όλο το βάρος στη Ρωσία. Καλά, η Ρωσία είναι ένα τεράστιο κράτος και λένε ότι θα κατεβούν 1 εκατομμύριο Ρώσοι στην Ελλάδα. Δεν μας πείραζε όμως αν κατεβαίνανε και 150.000 Ουκρανοί από εδώ, που καταλάβατε, και αυτό βοηθάει και σε εμάς. Όσοι πάνε Ουκρανοί στην Ελλάδα γυρίζουν γιατί οι Ουκρανοί μας αγαπάνε, ειλικρινά ας πούμε, δηλαδή τώρα, και μας αγαπάνε πάρα πολύ. Οι Ουκρανοί υψηλού εισοδήματος που θα μπορούσαν να... Δεν είναι αυτό που λέμε υψηλό εισοδήματος, συγγνώμη σας διακόπτω. Δεν είναι, το 1.500 ευρώ δεν θεωρείται υψηλού εισοδήματος στην Ουκρανία. Υπάρχουν τέτοιοι άνθρωποι πάρα πολλοί. Αν τους βοηθήσουμε, εδώ δεν υπάρχει διαφήμιση, δεν γίνεται διαφήμιση στην Ουκρανία για τον τουρισμό μας. Αλλά είναι θέμα ΕΟΤ περισσότερο. Βέβαια, εκεί ήθελα να πάρω τον πρόεδρο εκεί πέρα να τον πω ότι ξέρεις κάτι, δεν υπάρχουν ούτε αφήσεις, δεν γίνεται τίποτα ας πούμε. Ναι. Λοιπόν, η προσπάθεια που γίνεται είναι μηδαμινή από όλες τις κατευθύνσεις. Ακόμα και από την πρεσβεία μας, βέβαια, η πρεσβεία μας δεν έχει τις δυνατότητες ούτε οικονομικά μέσα, ούτε δεν μπορούμε να τις κατηγορήσουμε ότι οι άνθρωποι δεν βοηθάνε, ας πούμε, έτσι. Δεν έχουν τα μέσα, δεν υπάρχουν, δεν γίνεται κονδύλια. Κύριε Μπούμπουρα, υπάρχουν προοπτικές ανάπτυξης του επιχειρήν στην Ουκρανία, δηλαδή να έρθει ο Έλληνας και να αναπτύξει? Υπάρχει. Είναι εύκολη η διαδικασία, υπάρχει γραφειοκρατία? Είμαστε έτοιμοι να βοηθήσουμε. Υπάρχει. Γι' αυτό πρέπει όποιος Έλληνας θέλει να δουλέψει εδώ πέρα, και το έχω πει σε μερικές φορές, πρέπει να έρθει, να εγκατασταθεί, να τον βάλουμε στο σύστημα. Αν δεν μπει στο σύστημα σε οποιοδήποτε κράτος, είτε στη Γερμανία, είτε στη Γαλλία, είτε σε όλο τον κόσμο, εδώ είναι λίγο πιο δύσκολο. Αλλά αν μπει μέσα, τα κέρδη είναι πιο μεγάλα. Δεν είναι όπως στην Ευρώπη 5%. Εμείς είμαστε σαν σύνδεσμος, εγώ προσωπικά, έτοιμος να βοηθήσουμε οποιοδήποτε Έλληνα, είτε στις οικοδομές που δραστηριοποιούμε εγώ, που τα ξέρω πάρα πολύ καλά, και στο εμπόριο. Υπάρχει προοπτική, αλλά θέλει προσπάθεια. Δεν γίνεται να έρθουμε να βάλουμε 1 δραχμή σήμερα και μετά από 1 εβδομάδα να οικονομήσουμε 10 δραχμές και να φύγουμε. Καταλάβατε. Με το ελληνικό στοιχείο τώρα. Δουλεύουν όλα τα κράτη εδώ εκτός τους Έλληνες. Με το ελληνικό στοιχείο της Ουκρανίας, ποιες είναι οι επαφές σας και πόσο μπορεί να βοηθηθεί, δηλαδή να στηριχθεί κάποιος επάνω σε αυτό τους Έλληνες που ζουν εκεί? Οι Έλληνες στις μεγάλες, στο Κίεβο είναι λίγοι. Αλλά μπορεί να στηριχθούμε πάνω στην πρεσβεία μας, πάνω στο σύνδεσμο, μπορούμε να τους βοηθήσουμε. Έχουμε τα μέσα, έχουμε τη γνώση να τους βοηθήσουμε πώς πρέπει να κινηθούν για να μην χάσουν τα λεφτά τους. Και γιατί παντού υπάρχουν αυτοί οι αριτσίδες που το παρουσιάζουν όλα όμορφα στην αρχή. Δηλαδή να τους πούμε την πραγματικότητα, να τους μάθουμε τον τρόπο πώς πρέπει να λυθούν για να μπορέσουν να σταθεί η επιχείρηση και να έχουν κέρδος, ας πούμε. Δηλαδή είμαστε έτοιμοι, η πρεσβεία, εμείς σαν σύνδεσμος, που να τους βοηθήσουμε δηλαδή. Να έρθουν με τη διάθεση να δουλέψουν, όχι να κάνουν βόλτα. Έχουμε ένα μήνυμα από ένα φίλο ακροατή, ο οποίος λέει ότι έχει ένα μικρό τουριστικό γραφείο και θα τον ενδιέφερε να φέρει Ουκρανούς τουρίστες. Αυτός θα μπορούσε, φαντάζομαι, να απευθυνθεί σε εσάς και μέσω κάποιου δικών σας ανθρώπων. Προσωπικά σε μένα να τον συναντήσω στο Κίεβο και να τον βοηθήσω να έρθει σε επαφή με τουριστικά γραφεία, να υπογράψει συμβόλαια με τουριστικά γραφεία, και νομίζω ότι αν αυτό που δηλαδή μπορεί να κάνει δουλειά. Αρκεί αυτό που έχει να πουλήσει είναι καλό, να μην είναι τίποτα ξενοδοχεία. Αυτό δεν το γνωρίζουμε. Ένα μήνυμα που πήραμε και το μεταφέραμε. Οπότε εσείς προγραμματίζετε και κάποιο άλλου εκδηλώσεις? Για παράδειγμα, ενίσχυση του... υπάρχει ένα σημαντικό τμήμα στο Πανεπιστήμιο της Μαριούπολης ελληνικής γλώσσας και λογοτεχνίας. Αυτή την έδρα μπορεί να την υποστηρίξουν Έλληνες επιχειρηματίες για να γίνει ακόμα πιο ζωντανή, κύριε Πρόεδρε? Κοιτάξτε, λέει μια παροιμία, άμα το παιδί δεν κλάψει, δεν δίνει γάλα. Έχουμε, δηλαδή τώρα εγώ το βάρος το έχω ρίξει πολύ προς τη Μαριούπολη, που είναι δίπλα, που υποφέρουν τα χωριά εκεί πέρα, που είναι κάπου 60.000 Έλληνες. Αυτή την έδρα ξέρω απευθύνονται συνήθως στην πρεσβεία. Αν επενδυθούν σε μένα, εγώ μπορώ να τους βοηθήσω.
Αρκεί να έρθουν και να κάνουμε μια κουβέντα. Δεν προλάβαμε δηλαδή να φτάσουμε μέχρι εκεί. Μάλιστα. Διάθεση υπάρχει και δυνατότητα υπάρχει. Πάντως εμείς, κύριε Μπούκουρα, εδώ από το Μπούμπουρα, συγγνώμη, από το Πειραιά, Μπούμπουρα, ναι, ζήτησα συγγνώμη, το κανάλι 1 του Πειραιά, θα προσπαθήσουμε να προβάλλουμε αυτή την προσπάθεια που κάνατε. Ήδη έχουμε και κάποιους φίλους ακροατές που στέλνουν μηνύματα. Και ελπίζουμε να καταφέρουμε να σας δούμε για από κοντά κάποια στιγμή, είτε στο Κίεβο είτε εδώ στην Ελλάδα, διότι φαντάζομαι εγώ ότι... Εγώ πολύ θα χαρώ να σας φιλοξενήσω στην Ουκρανία. Θα το δούμε. Γιατί μπορεί να υπάρξει μια τέτοιο ενδεχόμενο να καλύψουμε έτσι μεγάλα θέματα, μεγάλα ρεπορτάζ που αφορούν την ευρύτερη περιοχή και να μην ξεχνάμε ότι η Ουκρανία, η σημερινή Ουκρανία συνδέεται με την Ελληνική Επανάσταση, με τον Αλέξανδρο Υψηλάντη, με το Κίεβο, με το Ισμαήλ, με το Μούγκατς, με τον Μουγκάτσεβο στη Δυτική Ουκρανία. Έχουμε πάρα πολλά κοινά. Βέβαια. Και ας μην ξεχνάμε τώρα, μπορεί η Ουκρανία να είναι σε μια διένεξη με τη Ρωσία, αλλά όπως δύο αδέρφια τσακώνονται και μετά τα βρίσκουν, έτσι θα γίνει και σε αυτή την περίπτωση. Αυτό είναι ιδιαίτερα σημαντικό που το κρατάμε, κύριε Πρόεδρε, έχει ενδιαφέρον. Ναι, και εύχομαι να σκέφτεσαι για την Ουκρανία, γιατί είναι μια χώρα καλή, καλός λαός και υπάρχει και προοπτική. Μάλιστα. Λοιπόν, ευχαριστούμε πάρα πολύ για τη συζήτηση και ελπίζουμε να τα πούμε από κοντά. Πάρα πολύ που μου δώσετε τη δυνατότητα. Να είστε καλά, καλή σας μέρα. Γεια σας. Γεια σας.